υπήρχε το μπαστούνι δεν θα μπορούσαμε να μετακινηθούμε. Και βοηθάνε και τα καινούργια πεζοδρόμια που έχουν τον οδηγό. Φυσικά. Άμα είναι... Αν δεν υπάρχουν μηχανάκια πάνω στον οδηγό τυφλών ή διάφορα αντικείμενα όπως πεζοκαθίσματα, πινακιδούλες, λαστρούλες. Και φυσικά θέλει σωστή δόμηση και ο οδηγός τυφλών δεν μπαίνει όπως να είναι, έτσι. Δηλαδή, για παράδειγμα, έβλεπες πιο παλιότερα πεζοδρόμια που ο οδηγός τυφλών πήγαινε πάνω σε περίπτερο, ξέρω εγώ, ή σε δέντερο. Ήρθε το κορίτσι μας. Πού είσαι? Έλα. Καλά είσαι? Έλα. Τι έγινε, πώς περάσατε? Καλά, όμορφα. Εντάξει, το Χριστούγεννα ήταν λίγο κάπως επειδή είχαν λιώσεις. Πώς είναι το κορίτσι σου τώρα? Καλά είναι, ευτυχώς. Ωραία. Η πρωτοχρονιά ήταν πολύ καλή, ωραία, περάσαμε, πολύ ωραία. Μαγειρεύσαμε, πάμε. Μαζευτήκατε και κόσμο? Ναι, μαζευτήκαμε έτσι, που γιορτάζαμε μικρούλα. Γιορτάζετε και όλοι μαζί? Ναι, είχαμε πολλές γιορτές. Βλέπεις εδώ είναι υδρόγειος που δείχνει κάθε ήπειρο και είναι, βλέπεις, είναι ανάγλυφη και σηκώνεται και βγαίνει όλο και μπορείς να δεις το σχήμα της. Αλήθεια. Ναι, και γράφει και braille τι είναι κάθε, ποια ήπειρος είναι η κάθε μία. Αυτό δηλαδή αν το τραβήξεις. Ναι, αν το τραβήξεις βγαίνει και είναι η Ευρώπη, παραδείγματος χάρη αυτή. Ή από κάτω εδώ είναι η Αυστραλία, βλέπεις, και σου δείχνει όλο το σχήμα της Αυστραλίας. Μπορείς να το πιάσεις με τα χέρια σου, έτσι. Έχει γύρω-γύρω ανάγλυφα πώς είναι το σχήμα της κάθε χώρας και έχει χωρίσματα εδώ με σιλικόνη. Ναι, είναι διαφορετικό το υφή. Η σιλικόνη ξεχωρίζει την κάθε χώρα και το γύρω είναι τα σύνορα της κάθε χώρας, ναι, και το άλλο που είναι το υλικό που το είναι σκληρό, ναι. το εξωτερικά εδώ έχει ένα άλλο υλικό που είναι ένα σκηνή τέλος πάντων που δείχνει είναι όλα τα παραλιακά σημεία και πάνω έχει με braille παραπομπές, βλέπεις. Ναι. Ότι ποια χώρα είναι εδώ και πηγαίνεις κάτω και διαβάζεις ποια χώρα είναι. Παραδείγματος χάρη εδώ σου λέει ένα αριθμό, ο αριθμός 2 και σου λέει ότι είναι πας εδώ πέρα στην παραπομπή, στον αριθμό 2 και σου λέει ότι είναι η Βουλγαρία, ξέρω εγώ, η Ελλάδα, εδώ παραδείγματος χάρη. Εντάξει. Ωραία. Και βλέπεις όλη την Ευρώπη, μπορείς να βάλεις και το άλλο σου χέρι να δεις πώς είναι το σχήμα. Εδώ είναι η Ισπανία, Γαλλία, Γερμανία, Μεγάλη Βρετανία, βλέπεις όλο το σχήμα. Δεν είναι πολύ ωραίο? Ωραίο. Το είχα κάνει στο σχολείο τα παιδιά με τη δασκάλα τους και το βρήκα πολύ ωραία ιδέα. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι το βιβλίο του Braille. Φανή μου τη Δευτέρα που έκανα και μάθημα με την Αγγελική πήγα και στο καινούριο κτέλ. Για πες, γιατί δεν έχω πάει ακόμα. Ναι, ωραίο είναι ο χώρος, πολύ ωραίος, αλλά δεν έχει σχεδιαστεί τίποτα στο εσωτερικό του για τους τυφλούς. Εννοείς ότι δεν έχει καθόλου οδηγούς τυφλών στο εσωτερικό του? Καθόλου. Και καμία ένδειξη κάτι που να βοηθάει τους τυφλούς. Έχουν κάνει μόνο κάποιες ράμπες για τα αναπηρικά μαξίδια και τίποτα άλλο. Μάλιστα. Άρα δεν υπάρχει κάποια πρόβλεψη για εμάς? Όχι, καμία. Δηλαδή να σου δώσει κάποια ευθεία ή να σε οδηγήσει σε κάποιο γκισέ, ίσως που να σε εξυπηρετήσει κάποιος. Κοίτα, με εκπαίδευση μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα και να δείξουμε και είναι σίγουρα πολύ καλύτερα προσβάσιμο σε σχέση με το παλιό κτέλ που υπήρχε χάος. Το κτέλ δεν ήταν. Έτσι, αλλά νομίζω ότι κάποια σημεία πρέπει να τα δούμε. Πρέπει να καθιερώσουμε πάλι μία μέρα το μήνα, στις 20 μέρες. Και θα βγαίνουμε έξω στον δρόμο με μπαστούνια όσοι μπορούμε, μοιράζοντας και τα φυλάδια μας. Ναι, τώρα που θα ανοίξει ο καιρός. Τώρα που θα ανοίξει ο καιρός, θα καθιερώσουμε μία μέρα το μήνα. Μία μέρα το μήνα. Όσα άτομα μαζευτούμε από εδώ με τα μπαστούνια μας, αν δεν μαζευτούμε θα πάμε μόνες μας, γιατί
αν δεν θέλει κάποιος δεν μπορείς να τον αναγκάσει να το κάνει. Οπότε θα βγαίνουμε έξω μοιράζοντας φυλάδια και ενημερώνοντας για εμπόδια. Και ενημερώσεις για εμπόδια, βέβαια. Ναι, θα είναι χρειάζεται. Θα το εξελίξουμε λίγο πιο πολύ. Μόνο έτσι μπορεί να γίνει κάτι. Κοίταξε να δεις. Εγώ πιστεύω ότι σε σχέση με παλιότερα, ο κόσμος έχει αλλάξει συμπεριφορά. Λίγο. Ναι. Έτσι με το λέω. Δεν είναι όλοι το ίδιο και τίποτα δεν είναι τέλειο σε αυτή τη ζωή. Αλλά, ρε παιδί μου, πιστεύω ότι έχουν αλλάξει. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που σταματάνε στον δρόμο να θέλουν να σε βοηθήσουν. Εγώ παλιότερα δεν το συναντούσα αυτό. Ναι. Κενό. Κενό. Πάλι 2 φορές 4, 6, 4, 6. Ωραία. Πάμε τώρα. Γιώτα, ζυγά. 2, 4. Γιατί μου φαίνεται το βουνό, Κωνσταντίνα. Γιατί μου φαίνεται το βουνό. Ωραία. Κενό. Πάμε κεφαλαιοδίκη ξανά. 4, 6. Μας προσελάβουμε. Φέρει το κέντρο σου όλο αριστερά. Μπράβο, πάτα το αυτό. Ναι. Πάτα και άλλη μια να αφήσει το ίδιο. Πάμε να γράψουμε. Πάμε κεφαλαιοδίκη. Και κεφαλαιοδίκης. 1, 2, 5 το χ. Όμικρον. 1, 3, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Κατάλαβες. Αν έχεις αυτό στο μυαλό σου, πώς είναι τα νούμερα, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Όταν θα σου λένε 1, θα πατάς το ένα δάχτυλο. 1, 2, θα πατάς το 1, 2 ταυτόχρονα. Μην είναι σαν να δείχνεις, μπορείς να το έχεις χαλαρό το χέρι σου, ρε παιδί μου, και απλά να σηκώνεις τα άλλα 3 δάχτυλα. Κατάλαβες τι λέω. Ναι, έτσι καλύτερα, έτσι διαβάζουνε. Η Περιφερειακή Ένωση Τυφλών Δυτικής Ελλάδας, αυτό λέει, η Περιφερειακή εδώ Ένωση Τυφλών Δυτικής Ελλάδας, σας εύχεται καλή χρονιά και σας ευχαριστεί για την στήριξή σας. Η Πρόεδρος, Χόρ Μπαθένια.
Πρόγραμμα στο κινητό που λέγεται Be My Eyes. Δηλαδή γίνει τα μάτια. Τα αγγλικά σκολά βλέπω. Και πώς το λένε, αυτά τι είναι εθελοντές. Το έχουν δημιουργήσει εθελοντές. Και για παράδειγμα, εγώ τραβάω μια φωτογραφία, παιδί μου, με σένα, ξέρω εγώ. Και αυτό μου περιγράφει τι βλέπεις στη φωτογραφία. Α, σου το περιγράφει. Το περιγράφει, το αναγγείλει. Όπως για παράδειγμα έχει και live. Το καλείς και σε κατευθύνει σε ό,τι θέλεις. Για παράδειγμα στο σπίτι, άμα έχεις χάσει κάτι ή αν θέλεις να βάλεις, ξέρω εγώ, το πλυντήριο που δεν μπορεί να μην μπορείς να το βάλεις λόγω touch πια και αν δεν είναι smart και μέσω εφαρμογής κινητού και τα λοιπά, μπορεί να είναι δύσκολο για εμάς, παιδί μου. Και μπαίνεις live και σε κατευθύνει. Μπαίνεις live και σε κατευθύνει. Ναι, υπάρχουν άνθρωποι από πίσω, κανονικά. Παλιότερα ήταν με ξένους εθελοντές και τώρα έχουν μπει και Έλληνες. Ενδιαφέρον. Ναι, είναι πολύ καλό. Και δεν είναι τεχνητή νοημοσύνη αυτό. Τύπου AI. Έλα, παιδί μου. Ο μπαμπάς μου βάζει να φάω. Έλα. Λοιπόν, σου έχω μία δίπλα στο 12. Ένα μελομακάρονο στο 3. Ένα μελομακάρονο στο 6 και ένα σοκολατάκι στο 9. Και χυμό στο 3 έξω. Μαμά, παπά. Ναι. Θα βαΐσεις. Και βάλε, ναι. Θα τραγουδήσουμε. Καλημέρα. Μαμά. Καλημέρα, μαμά. Καλημέρα. Πηγή μου. Καλημέρα, πηγή μου. Παπά. Πηγή μου. Παπά. Τι κάνεις? Τι είναι. Είναι από τις μαμάς αυτό. Και αυτά εδώ είναι τα παπούτσια. Είναι τα βασιλιάς. Είναι της βασιλιάς. Εδώ είναι η γη. Α, ωραία. Εδώ. Εδώ είναι η Ευρώπη, η Αφρική, Αυστραλία και είναι ο χάρτης ο παγκόσμιος. Ανοίγει. Ναι. Ωραία. Εδώ. Και αυτό εδώ μπαίνει εδώ. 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 Και κάθεται εδώ. Εδώ. Και γυρίζει κιόλας και έχει μέσα ένα καράβι γυάλινο. Πού μέσα από το γυαλί. Ναι, σαν πηξίδα. Και αυτό στρίβει κιόλας. Και έτσι και έτσι. Τρίγωνα, καράτα, όπισα παντού. Κάθε σπίτι μια φωλιά του μικρού Χριστού. Hey! Άστρο φωτεινό, θα βγει γιορτινό, μήνυμα θα